Πολύ ωραία. Και σήμερα θα δούμε, όπως λέει και ο τίτλος προφανώς, τα βασικά του SQL Server 2012. Ελπίζω να φαίνονται οι διαφάνειες. Πάμε. Αρχικά λίγα λόγια για το ποιοι είμαστε. Είμαστε μια κοινότητα, η κοινότητα του Student Guru, η οποία είναι κατά κύριο λόγο ακαδημαϊκή. Ιδρύθηκε το 2006 και αυτή τη στιγμή έχει πάνω από 14.000 μέλη. Τη διαχειρίζεται μια ομάδα ατόμων, οι Microsoft Student Partners, στους οποίους ανήκω και εγώ και η Φίβη που θα κάνει μαζί μου την παρουσίαση. Και έχουμε ένα site το οποίο έχει forum, έχει blogs, wiki, tutorials και βιβλία για να κάνετε download και άλλο υλικό. Όχι μόνο για τεχνολογίες της Microsoft.NET, αλλά για οποιαδήποτε πλατφόρμα μπορείτε να μπείτε να ρωτήσετε. Αυτή τη στιγμή έχουμε παρουσία σε 15 πανεπιστήμια, έχουμε 15 ενεργές κοινότητες που κάθε χρόνο διοργανώνουν πολλά event με πάνω από 3.000 μαθητές, φοιτητές να συμμετοχή σε κάθε event. Μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στο Twitter, σε αυτές τις διευθύνσεις. Λίγα λόγια για το πρόγραμμα των Student Partners. Είμαστε μια ομάδα ατόμων που είμαστε παθιασμένοι με την τεχνολογία. Είμαστε τόσο παθιασμένοι που θέλουμε να τη δείχνουμε και να προσιλητίζουμε μέσα εισαγωγικά και άλλα άτομα στα ενδιαφέροντά μας. Οπότε όσοι από εσάς έχετε την ίδια ιδεολογία, έχετε το ίδιο πάθος για την τεχνολογία, μπορείτε να κάνετε apply για το πρόγραμμα των Student Partners στο link που φαίνεται στο κάτω αριστερά μέρος διαφάνειας. Τώρα, αυτή η εισαγωγή στον SQL Server γίνεται με αφορμή το Imagine Cup 2013, το οποίο φαντάζομαι όλοι ξέρετε ότι είναι ένας παγκόσμιος φοιτητικός διαγωνισμός καινοτομίας που διοργανώνει η Microsoft. Φέτος οι τελικοί θα γίνουν στην Ρωσία. Διοργανώνεται για 11η συνεχόμενη χρονιά. Μπορείτε να διαγωνιστείτε σε 3 διαφορετικές κατηγορίες και από τη χρονιά που ξεκίνησε το 2003 μέχρι και σήμερα έχει πάνω από 1,5 εκατομμύριο συμμετοχές από φοιτητές από πάνω από 190 χώρες. Όσοι από εσάς δεν το έχετε κάνει, σας προτείνω να κάνετε register στο www.imaginecap.com και να δοκιμάσετε τα κουιζάκια που βρίσκονται εκεί πέρα, ακόμα και αν δεν συμμετέχετε καθόλου. Είναι πολύ απλά τα κουιζάκια. Και ας συνεχίσουμε. Ωραία. Πριν μπούμε στην εισαγωγή στο SQL Server, ας δούμε μια διαφάνεια που πιστεύω είναι πολύ σημαντική και για το τι θα αποφασίσετε και το πώς τελικά θα αποφασίσετε να υλοποιήσετε το project σας όσοι από εσάς θα συμμετέχετε στο Imagine. Αυτές οι 4 τεχνολογίες μέσα στις εισαγωγικά trends που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας είναι σύμφωνα με τη Microsoft τα 4 μεγαλύτερα trends, τεχνολογικά trends, τα οποία θα μας απασχολήσουν την επόμενη δεκαετία. Και δεν ξέρω πώς το βλέπετε εσείς, αλλά όπως το βλέπω εγώ, τουλάχιστον 3 από αυτά τα trends απαιτούν τη διαχείριση μεγάλου όγκου δεδομένων. Είτε αυτός ο όγκος βρίσκεται σε structured μορφή, είτε σε unstructured. Και με αυτό ως ένασμα θα μπούμε στο SQL Server 2012 και θα δούμε πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε δεδομένα. Τι είναι ο SQL Server 2012? Ο SQL Server 2012 είναι πρώτα και κύρια και όχι μόνο βέβαια, ένα σύστημα διαχείρισης βάσεων δεδομένων. Είναι ένα σύστημα μέσα στο οποίο ζουν οι βάσεις μας, οι πίνακές μας, οι χρήστες που χρησιμοποιούν τις βάσεις μας, οι σχέσεις μας, τα πάντα. Και μέσα σε αυτό το σύστημα διαχείρισης βάσεων δεδομένων μας παρέχονται κάποια εργαλεία για τον προγραμματισμό και τη διαχείρισή του. Το σημαντικότερο από αυτά είναι η γλώσσα TSQL, που είναι η γλώσσα με την οποία μπορούμε να φτιάξουμε πίνακες, να προγραμματίσουμε, να γράψουμε τα πάντα, θα τα δούμε και πιο μετά. Μαζί με την TSQL μας παρέχονται και τα εργαλεία για να τη χρησιμοποιήσουμε. Πρώτο και σημαντικότερο και στο οποίο θα δώσουμε πολύ βάση είναι το SQL Server Management Studio, το οποίο μας παρέχει ένα γραφικό περιβάλλον
στο οποίο μπορούμε να διαχειριστούμε πλήρως τον server μας. Στη συνέχεια, το επόμενο βασικό εργαλείο με το οποίο θα ασχοληθούμε σε αυτή την παρουσίαση είναι τα SQL Server Data Tools, τα οποία μας παρέχουν το γνώριμο περιβάλλον του Visual Studio και μας παρέχουν και δυνατότητες για project-based development πάνω σε βάση δεδομένων. Και τελικά, και δεν θα ασχοληθούμε με αυτά σε αυτή την παρουσίαση, μας παρέχεται το SQL CMD, το οποίο είναι μια command line για να γράφουμε όποιες εντολές χρειαζόμαστε, το SQL Common Language Runtime για να τρέχουμε managed code στον SQL Server και το Business Intelligence Development Studio για data analysis και business intelligence. Αυτά δεν θα μας απασχολήσουν πάρα πολύ. Και μαζί με όλα αυτά μας έρχεται και μια μεγάλη γκάμα από services για να κάνουμε πάνω κάτω ό,τι μπορείτε να φανταστείτε πάνω σε data. Από το να ελέγχουμε το quality τους μέχρι να κάνουμε full text sets πάνω σε αυτά. Και αφού τελειώσαμε την εισαγωγή, θα δώσω το λόγο στη Φίβη να μας κάνει μία εισαγωγή στην TSQL, στο κύριο εργαλείο. Καλησπέρα και από μένα. Θα μπούμε, όπως είπε ο Σωτήρης, στην TSQL, να δούμε κάποια βασικά πραγματάκια. Αρχικά, τι είναι η TSQL? Είναι μια υλοποίηση της Microsoft για το SQL Standard. Είναι μια δηλωτική γλώσσα και έχει τη βάση της στη σχεσιακή άλγευρα. Υποστηρίζει queries, user-defined functions, stored procedures, triggers. Με τη TSQL δημιουργούμε όλα αυτά. Η σύνταξή της έρχεται από τρεις γλώσσες, από τη Data Manipulation Language, Data Definition Language και Data Control Language, θα τα δούμε αναλυτικότερα πιο κάτω. Και σήμερα θα δούμε το SSMS ως editor, το Management Studio, και θα δείξει αργότερα και ο Σωτήρης με τα Data Tools πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε από εκεί. Οι δύο βασικές κατηγορίες που είπαμε, τα Data Manipulation Language και Data Definition Language queries, έχουμε εντολές για select, insert, update και delete των δεδομένων που έχουμε. Έχουμε και μερικά queries για να φτιάχνουμε και να τροποποιούμε τον ορισμό των αντικειμένων που θέλουμε να έχουμε στον server μας, όπως το create, το alter και το drop. Θα τα δούμε και στο demo και στην πράξη. Κυρίως μέσα στη βάση μας έχουμε tables, πίνακες, έχουμε views που είναι virtual tables και έχουμε και common table expressions, τα οποία είναι προσωρινά result sets, τα οποία τα έχουμε ονομάσει κάπως για να τα χρησιμοποιήσουμε σε κάποια statements τα οποία βλέπουν αυτό το temporary result set. Μας βοηθούν να έχουμε πιο καθαρό κώδικα, να το διαχειριζόμαστε ευκολότερα και μας δίνει και τη δυνατότητα για recursive queries άμα τα χρειαστούμε. Και να περάσουμε στο demo. Αυτό εδώ πέρα είναι το Management Studio. Ελπίζω να φαίνεται. Ωραία. Θα δούμε τον Object Explorer. Σε αυτόν έχουμε σε κεντρική μορφή πληροφορίες για τον server μας, για τις databases που βρίσκονται μέσα σε αυτόν, για security, όπως για logins και διάφορες άλλες πληροφορίες, ό,τι μας χρειάζεται. Έχουμε ένα Solution Explorer παρόμοια με το Visual Studio, μπορούμε να έχουμε ένα project, να έχουμε τα queries μας μέσα. Και ας μπούμε στην TSQL. Το μεγαλώσω λίγο να βλέπετε. Αρχικά πάμε να φτιάξουμε μία βάση να παίξουμε μαζί της. Θα φτιάξουμε την DemoDB με το Create Database. Στη συνέχεια θα αλλάξουμε το context σε αυτήν για να δουλέψουμε μέσα της. Και μπορούμε να δούμε στον Object Explorer, κάνουμε ένα refresh και βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί αυτή η βάση. Μέσα μπορούμε να δούμε τα views που μπορεί να έχει, τα tables,
store procedures μέσα, τα triggers που θα δημιουργήσουμε αργότερα, ό,τι άλλο θέλουμε. Προς το παρόν δεν έχουμε φτιάξει εμείς κανένα πίνακα, πάμε να φτιάξουμε. Με την create table λοιπόν θα φτιάξουμε ένα πίνακα, ορίζουμε τα πεδία που θέλουμε να έχει αυτή, μπορούμε να ορίσουμε κάποια constraints, όπως για παράδειγμα αν μπορεί να είναι null ή όχι οι τιμές αυτού του πεδίου. Ορίζουμε κάποιο πεδίο ως primary key. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ένα identity που σημαίνει ότι παίρνει τιμές ξεκινώντας από το 1 και κάθε φορά που εισάγουμε μια εγγραφή αυτός ο αριθμός αυξάνεται κατά 1. Είναι και ένας clustered index. Φτιάχνουμε κάποιους indexes πάνω στους πίνακες μας για να έχουμε αποδοτικότερη πρόσβαση στα δεδομένα μας. Και ας τον φτιάξουμε. Φτιάξαμε ένα πίνακα για συγγραφής. Πάμε να τον δούμε κιόλας. Ότι έχει φτιαχτεί. Κάνουμε refresh. Και είναι εδώ πέρα. Θα φτιάξουμε κι άλλον ένα πίνακα με βιβλία. Αυτός ήταν ένας πίνακας που περιείχε πληροφορίες για συγγραφείς. Τώρα θέλουμε ένα πίνακα για τα βιβλία. Σε αυτό το πίνακα, παρόμοια με πριν φτιάχνουμε τα πεδία του, η μόνη διαφορά εδώ πέρα είναι ότι θέλουμε αυτά τα βιβλία να τα συνδέσουμε με τον συγγραφέα τους. Για αυτή τη δουλειά έχουμε ορίσει ένα πεδίο ως foreign key, το author ID, και κάνει reference το author ID του προηγούμενου πίνακα, που ήταν αυτό εδώ. Μία ακόμη επιλογή πάνω σε αυτό το πίνακα είναι το delete cascade, το οποίο σε τι μας χρησιμεύει. Μας χρησιμεύει στο ότι όταν θα σβήσουμε έναν συγγραφέα, θέλουμε να φύγουν και τα βιβλία αυτού. Αυτό μας το δίνει το cascade. Ας φτιάξουμε τον πίνακα. Μπορούμε να εκτελούμε τα queries είτε με το F5, είτε γραφικά από το execute. Τώρα, έχουν φτιαχτεί οι πίνακες μας. Μπορούμε να δούμε πώς είναι το σχήμα που έχουμε φτιάξει. Θα δούμε λοιπόν ένα διαγραμματάκι με τους πίνακες. Και μπορούμε έτσι να έχουμε μία εικόνα για το τι έχουμε φτιάξει. Πάμε πίσω. Τώρα, οι πίνακες που φτιάξαμε είναι άδειοι. Πρέπει να βάλουμε μέσα δεδομένα. Αυτό γίνεται με την insert. Ορίζουμε σε ποια πεδία του πίνακα θέλουμε να βάλουμε τιμές και βάζουμε τις αντίστοιχες τιμές. Πάμε να γεμίσουμε τους authors. Να γεμίσουμε και τα βιβλία. Και τώρα θέλουμε να δούμε τι βάλαμε. Αυτό μας το παρέχει η select, το statement select. Προς το παρόν θέλουμε να δούμε όλα όσα έχουμε βάλει μέσα, τόσο σε γραμμές όσο και σε στήλες, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε ένα select αστεράκι. Θα δούμε τι έχουν μέσα οι authors και τα books. Να μεγαλώσω λίγο. Ωραία. Βλέπουμε δύο αποτελέσματα. Πάνω ήταν το πρώτο select που ήταν από τον πίνακα authors και το δεύτερο από τον πίνακα books. Βλέπουμε όλες όσες έχουμε βάλει μέσα, όλες τις τιμές. Να δούμε εδώ ότι το author email έχει τιμές null, ενώ οι υπόλοιπες δεν έχουν, γιατί αυτήν μόνο είχαμε αφήσει να έχει. Και προχωρήσουμε. Τώρα, όπως είπα, φέραμε όλες τις στήλες και όλες τις γραμμές. Άμα θέλουμε να διαλέξουμε κάποια πεδία μόνο, δηλαδή να μην φέρουμε το email για παράδειγμα, γράφουμε δίπλα στη select ποια πεδία θέλουμε να φέρουμε.
Και μπορούμε να περιορίσουμε, να φιλτράρουμε τις εγγραφές που μας επιστρέφονται με το where. Ορίζουμε μια συνθήκη που τις φιλτράρει. Τώρα δεν έχουν έρθει όλες. Δεν έχει έρθει καταρχήν το email. Δεν έχουμε το email. Και έχουμε και βιβλία μόνο που είναι με τιμή μικρότερο του 30. Άλλο ένα χρήσιμο πραγματάκι είναι να φέρουμε τις πρώτες νη εγγραφές. Για παράδειγμα, εδώ θέλουμε να φέρουμε, ας πούμε, τα πρώτα 3 βιβλία από αυτά που φέραμε πριν. Αυτό μας το προσφέρει το top και πάμε να το δούμε. Τώρα έχουμε τα 3 πρώτα από τα προηγούμενα. Ακόμη μπορούμε να ταξινομήσουμε με βάση την τιμή κάποιου πεδίου από τον πίνακά μας τις εγγραφές που μας επιστρέφει το query. Αυτό γίνεται με την order by. Γράφουμε το order by, ορίζουμε το πεδίο, στη συγκεκριμένη περίπτωση θα τα ταξινομήσουμε με βάση την τιμή και παίρνουμε τα αποτελέσματά μας ταξινομημένα κατά αύξουσα σειρά. Αν θέλουμε να είναι κατά φθήνουσα σειρά θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το desk. Μπορούμε να έχουμε και τα δύο μαζί και το top, δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση να επιστρέψουμε τα 3 πρώτα από αυτά που είχαν ταξινομηθεί κατά φθήνουσα σειρά. Δηλαδή θα βρούμε τα 3 με τη μεγαλύτερη τιμή. Να τα. Και προς το παρόν ας αφήσουμε το select και πάμε να δούμε τι γίνεται όταν θέλουμε να αλλάξουμε μία τιμή. Στον πίνακα με τους συγγραφείς έχουμε ένα λάθος, αυτό το όνομα, θέλουμε να το αλλάξουμε. Αυτό γίνεται με την εντολή update. Γράφουμε τον πίνακα στον οποίο θέλουμε να γίνει το update. Γράφουμε την τιμή την οποία θέλουμε να βάλουμε. Και γράφουμε και σε ποια εγγραφή θέλουμε να πάει. Και βλέπουμε ότι έχει αλλάξει. Και θα περάσουμε στο join. Το join μας χρησιμεύει όταν θέλουμε να συνδυάσουμε πληροφορία από 2 ή περισσότερους πίνακες. Για παράδειγμα, εδώ θέλουμε να συνδυάσουμε πληροφορία τόσο από τα βιβλία όσο και από τους συγγραφείς. Να βρούμε δηλαδή τα βιβλία που αντιστοιχούν σε κάθε συγγραφέα. Εδώ χρησιμοποιούμε το inner join που είναι και το πιο διαδεδομένο. Υπάρχουν και άλλες επιλογές όπως το left, right, full. Στη συγκεκριμένη περίπτωση το inner join θα μας φέρει μόνο ότι έχει αντιστοιχεία και στους 2 πίνακες. Να το δούμε. Τα έχουμε ταξινομήσει και με το όνομα, οπότε μπορούμε να δούμε τα βιβλία που αντιστοιχούν σε καθένα. Κάτι ακόμα που μπορεί να μας χρησιμεύσει είναι τα aggregate functions. Αυτά μας βοηθάν να υπολογίζουμε κάποιες τιμές χρήσιμες για μας, όπως για παράδειγμα κάποιο μεσόωρο, κάποιο άθροισμα, πόσες εγγραφές έχουν κάποιο συγκεκριμένο στοιχείο. Ας δούμε για παράδειγμα τη μέση τιμή των τιμών των βιβλίων. Αυτό γίνεται με την average. Εκτελείται πάνω σε κάποιο συγκεκριμένο πεδίο που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το book price. Και πάμε να το δούμε. Έχουμε το μέσο όρο της τιμής όλων των βιβλίων. Αντίστοιχα, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να πάρουμε τη μέγιστη τιμή από τα βιβλία. Θα συνεχίσουμε με 2 clauses που πάνε μαζί, πάνε πακετάκι. Θα δούμε το group by και το having. Το group by ομαδοποιεί τις εγγραφές μας σύμφωνα με κάποιο συγκεκριμένο πεδίο.
Για παράδειγμα, εδώ πέρα μπορούμε να ομαδοποιήσουμε σύμφωνα με τον συγγραφέα τις εγγραφές που μας επέστρεψε το query που είχαμε δει στο join, που είχαμε τους συγγραφείς με τα αντίστοιχα βιβλία. Αυτό εδώ. Να δούμε και το άλλο. Από αυτόν εδώ πέρα τον πίνακα θέλουμε να ομαδοποιήσουμε με βάση το όνομα του συγγραφέα, το επώνυμο του συγγραφέα. Ομαδοποιούμε λοιπόν με βάση αυτό και μετά μετράμε πόσα βιβλία αντιστοιχούν σε κάθε ομαδούλα. Αυτό το κάνουμε με την count, μετράμε τα βιβλία και περιμένουμε να μας επιστρέψει πόσα βιβλία έχει ο κάθε συγγραφέας. Και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Το halving χρησιμοποιείται για να περιορίσουμε το αποτέλεσμα αυτού που είδαμε τώρα. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι θέλουμε αυτούς που έχουν λιγότερα από 2 βιβλία. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν εδώ πέρα το ίδιο aggregate function που είχαμε και πριν και θα περιορίσουμε την τιμή του. Συγκεκριμένη περίπτωση λιγότερα από 2, θα περιμένουμε να μας φέρει μόνο αυτόν που έχει 1. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα να περάσουμε στα views. Τα views, όπως ανέφερα και πριν, είναι virtual tables, χρησιμοποιούνται, είναι αντικείμενα που αποθηκεύονται μέσα στον server μας, είναι αποθηκευμένα εκεί και μας βοηθούν όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάτι ξανά και ξανά. Για παράδειγμα, αν έχουμε κάτι υπολογίσει από πριν και θέλουμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Εδώ στο παράδειγμά μας θα έχουμε το ίδιο query με πριν. Βλέπουμε ότι έχει ήδη κάνει μία count και ένα inner join. Αυτό δεν χρειάζεται να το υπολογίζουμε κάθε φορά που το θέλουμε, αν είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε συχνά στα queries μας. Οπότε φτιάχνουμε ένα view, είναι υπολογισμένο, είναι εκεί και κάνουμε κατευθείαν select ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε από αυτό. Να το δημιουργήσουμε. Και μπορούμε να δούμε και το αποτέλεσμα. Να τονίσω εδώ ότι αν πειράξουμε την πληροφορία που βρίσκεται στους πίνακες τις οποίες χρησιμοποιούσε η View για να υπολογίσει τις τιμές που έχει μέσα, για παράδειγμα, αν εισάγουμε μια καινούργια εγγραφή, αυτή θα ενημερωθεί αυτόματα. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν εγώ τώρα εισάγω ένα βιβλίο ακόμα, θα δούμε ότι αυτή η τιμή έγινε 3, χωρίς να χρειάζεται να κάνω εγώ κάτι παραπάνω. Τέλος, θα δούμε ένα παράδειγμα με Common Table Expression. Όπως είπαμε, πρόκειται για ένα προσωρινό result set, το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μόνο εδώ μέσα. Μετά δεν το βλέπουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνουμε πάλι το ίδιο το γνωστό μας αποτέλεσμα, ένα Common Table Expression. Θα του δώσουμε όνομα. Θα ονομάσουμε τα πεδία που μας επιστρέφονται. Ας πούμε το author surname θα το πούμε author, την count την ονομάσουμε books published και μετά θα κάνουμε ένα select από αυτό. Για να διαγράψουμε είτε tables που βρίσκονται μέσα στη βάση μας, είτε κάτι άλλο, αντικείμενα γενικά που έχουμε, χρησιμοποιούμε την drop. Δεν θα την εκτελέσουμε τώρα γιατί θα τη χρειαστούμε στα επόμενα demos. Θα την δούμε πιο μετά. Και τώρα θα σας αφήσω πίσω στο Σωτήρη. Ωραία. Και τώρα που είδαμε την εισαγωγή στην TSQL, πάμε να δούμε λίγο πιο advanced πράγματα.
και πιο συγκεκριμένα θα δούμε store procedures και user defined functions. Με τα store procedures και τα user defined functions έχουν τη λογική του ότι φτιάχνω μία συνάρτηση ή μία διαδικασία η οποία περιέχει ένα σύνολο από SQL statements τα οποία εκτελούνται μαζί κάθε φορά που τα καλώ. Πιο συγκεκριμένα για τις store procedures, οι store procedures παίρνουν σαν είσοδο κάποιες παραμέτρους και μας επιστρέφουν σαν αποτέλεσμα κάποιες άλλες παραμέτρους. Θα το δούμε στο demo παρακάτω. Μπορούν μέσα σε αυτές προφανώς να καλέσουμε και άλλες procedures και στο τέλος μας επιστρέφουν ένα μήνυμα το άμα πέτυχαν ή όχι και άμα δεν πέτυχαν γιατί απέτυχαν. Γιατί χρησιμοποιούμε store procedures? Store procedures χρησιμοποιούμε για πολλούς λόγους προφανώς. Ο κυριότερος είναι ότι θέλετε να φτιάξετε μία εφαρμογή η οποία να κάνει ένα query πάνω σε μία βάση δεδομένων που έχετε. Οπότε αυτή η εφαρμογή θα πρέπει να συνδεθεί με τον server, να στείλει το query σε αυτόν, να το εκτελέσει στο server και να στείλει πίσω τα αποτελέσματα στην εφαρμογή μας. Όμως σκεφτείτε το query αυτό να είναι μερικές χιλιάδες γραμμές. Ξέρω είναι υπερβολικό, αλλά γίνεται. Και άμα γίνει αυτό, θα υπάρχει μεγάλο βάρος στο bandwidth. Οπότε ένας λόγος για τον οποίο χρησιμοποιούμε store procedures είναι ότι παίρνουμε το query που θέλουμε, τον γράφουμε στο SQL Server, το κάνουμε store procedure και τελικά από την εφαρμογή μας απλά καλούμε το store procedure. Στη συνέχεια, μας επιτρέπουν να έχουμε ένα ισχυρότερο πλάνο ασφάλειας. Γιατί μπορούμε να δώσουμε ξεχωριστά σε αυτές permissions για objects πάνω στις βάσεις μας. Δεν μας ενδιαφέρει πολύ τώρα, αλλά είναι γεγονός. Επίσης, έχουμε επαναχρησιμοποίηση του κώδικα. Αυτό είναι κλασική προγραμματιστική αρχή. Δεν χρειάζεται να γράφουμε συνέχεια το ίδιο query, άμα το χρησιμοποιούμε συνέχεια. Ευκολία στην διαχείριση του κώδικα, γιατί άμα έχουμε 5 διαφορετικές εφαρμογές που εκτελούν το ίδιο query και θέλουμε να αλλάξουμε αυτό το query και το έχουμε αυτό το query πάνω στις εφαρμογές, θα πρέπει να ανοίξουμε 5 εφαρμογές να διορθώσουμε το query και στις 5. Άμα έχουμε αυτό το query σε store procedure, ανοίγουμε τον SQL Server, το αλλάζουμε μία φορά και όλα δουλεύουν ρολόι. Και έχουμε και βελτιωμένη επίδοση στον SQL Server, θα δούμε γιατί. Στην ίδια λογική κινούνται και οι user-defined functions. Οι user-defined functions είναι και αυτές συναρτήσεις τις οποίες ορίζει ο χρήστης και παίρνουν μερικές παραμέτρους εισόδου και μας επιστρέφουν ένα αποτέλεσμα. Με ακριβώς τον ίδιο τρόπο μας επιτρέπουν να έχουμε πιο δομημένο κώδικα. Άμα είναι σωστά υλοποιημένες και ανάλογα τον όγκο των δεδομένων μας, μπορεί και αυτές να μας προσφέρουν αυξημένη επίδοση και με τον ίδιο τρόπο, όπως και οι store procedures, μειώνουν το network traffic. Και θα με ρωτήσει κάποιος πολύ λογικά ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο, ποια είναι η διαφορά μεταξύ store procedures και user-defined functions. Αρχικά η κυριότερη διαφορά είναι ότι τα store procedures τα γράφουμε και όταν τα φτιάχνουμε γίνονται compiled και ζουν μέσα στο SQL Server σαν compiled codecast έτοιμος να τρέξει. Ενώ τα functions κάθε φορά που καλούνται πρέπει να γίνουν compiled και να τρέξει ο κωδικάς τους. Μετά, άλλη μια πολύ σημαντική διαφορά είναι ότι τα functions μπορούμε να τα καλέσουμε μέσα σε select, where, having sections ενός query μας. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε select το όνομα της user-defined function και μετά ό,τι άλλο θέλουμε θα το δούμε στο demo που θα ακολουθήσει. Ενώ με τις store procedures δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Συνήθως οι store procedures καλούνται αυτούσιες. Τέλος, οι user-defined functions δεν μπορούν να αλλάζουν το state της βάσης. Για παράδειγμα, δεν μπορούμε να έχουμε insert statements μέσα στη UDF, ενώ τα store procedures δεν έχουν τέτοιους περιορισμούς. Και επειδή ίσως σας κούρασα λίγο, πάμε να δούμε demos. Εδώ είμαστε. Θα τα μεγαλώσουμε λίγο.
Ωραία, πρέπει να έχει φτάσει εικόνα σε εσάς. Όπως και την προηγούμενη φορά χρησιμοποιούμε την DemoDB, γιατί για αυτήν θα φτιάξουμε και τη Store Procedure και τη User Defined Function και πάμε να την υλοποιήσουμε. Αρχικά, ακριβώς όπως φτιάξαμε έναν πίνακα, έτσι και τώρα η εντολή που χρησιμοποιούμε για να ορίσουμε μία Store Procedure είναι η Create. Οπότε έχουμε Create Procedure, το όνομα της procedure που θέλουμε, τι είσοδο παίρνει, τα δεδομένα εισόδου. Εδώ πέρα να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι στην TSQL οι μεταβλητές πρέπει να ξεκινάνε από παπάκι, γι' αυτό και το last name εδώ πέρα που είναι μια παράμετρος εισόδου έχει το παπάκι μπροστά του. Και μετά το as γράφουμε τα TSQL statements που θέλουμε να τρέχει αυτή στο procedure. Στην προκειμένη περίπτωση το query που έχουμε εδώ μέσα είναι πάνω κάτω γνωστό σε εσάς, το έδειξε φύγει πολλές φορές πριν. Είναι οι συγγραφείς με τα βιβλία τους, αλλά αυτή τη φορά δεν φέρνουμε τα βιβλία που η περιγραφή τους είναι null. Οπότε πάμε να την τρέξουμε. Store Procedure. Ωραία, όλα πήγανε καλά. Τη Store Procedure, άμα θέλουμε, μπορούμε να την δούμε στον Object Explorer στο Programmability της βάσης μας. Είναι εδώ. Νάτι. Και τώρα πάμε να την τρέξουμε. Η εκτέλεση στο Store Procedure είναι πολύ εύκολη. Είναι exec, το όνομα της Store Procedure και το δεδομένο εισόδου. Εν προκειμένου περιμένουμε να μας φέρει τα βιβλία του Stephen King, των οποίων η περιγραφή δεν είναι null. Για να το τρέξουμε να δούμε ότι όντως αυτό μας επιστρέφει. Βλέπουμε ότι ο Stephen King έχει το Green Mile, το οποίο έχει αυτήν εδώ τη γιγάντια περιγραφή, δεν μας ενδιαφέρει. Αυτά για τα Store Procedures. Πάμε τώρα να δούμε πώς ορίζουμε User Defined Functions. Χρησιμοποιούμε τη DemoDB, δεν χρειάζεται να το τρέξουμε αυτό. Με ακριβώς τον ίδιο τρόπο, αντί για Create Procedure, τώρα έχουμε Create Function, όνομα της function, δεδομένα εισόδου και τώρα μέσα σε ένα begin-end block γράφουμε τον κώδικα που θέλουμε να έχει η function. Τώρα τι θα κάνουμε? Θα φτιάξουμε μια function η οποία θα μας επιστρέφει πόσα βιβλία έχει γράψει ο συγγραφέας που της έχουμε δώσει στην είσοδο. Και αυτό το κάνει αυτό το κομμάτι του query και άμα τα βιβλία αυτά είναι null, τότε απάντα ότι δεν έχει γράψει κανένα. Και επέστρεψε το πόσα βιβλία έχει γράψει. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, που πάλι ορίζουμε μία μεταβλητή στην DSQL, πρέπει πάντα να βάζουμε το παπάκι μπροστά της. Πάμε να την τρέξουμε. Όμορφα. Πάμε να δούμε ότι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στο Programmability μπορούμε να βρούμε την function που μόλις φτιάξαμε. Είναι στη scalar γιατί επιστρέφει αριθμό, είναι εδώ. Και πάμε να δούμε τώρα πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. Όπως σας είπα και πριν, οι user defined functions μπορούν να χρησιμοποιηθούν και μέσα σε select statements. Οπότε αυτό που θα κάνουμε εδώ είναι ότι θα πάρουμε τα επώνυμα όλων των συγγραφέων που έχουμε στη βάση μας και θα εφαρμόσουμε την function πάνω σε αυτά, οπότε το τελικό αποτέλεσμα θα είναι όνομα συγγραφέα και πόσα βιβλία έχει γράψει αυτός ο συγγραφέας. Για να το εκτελέσουμε το query. Και βλέπουμε αυτό ακριβώς. Βλέπουμε ότι ο Tolkien έχει γράψει 3 βιβλία, βλέπουμε ότι ο Stephen King έχει γράψει 2, ο Brown 1 και είναι όλα μια χαρά. Τώρα, πώς τις βίνουμε αυτές τις μπορούμε να τις διαγράψουμε είτε με τα drop statement που σας έδειξε προηγουμένως η Phoebe, είτε από τον Object Explorer γραφικά, δεξί κλικ πάνω τους, delete, ok και είμαστε εντάξει. Και κάπου εδώ τελειώνει και το κομμάτι των Store Procedures του User Defined Function και επιστρέφουμε στη Phoebe, η οποία θα μας μιλήσει για triggers. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είναι οι triggers. Οι triggers
Είναι ένα είδος stored procedures, σαν αυτές που έδειξε ο Σωτήρης. Εκτελούνται αυτόματα όταν συμβαίνει κάποιο event στον server μας. Χωρίζονται σε 3 κατηγορίες ανάλογα με το event το οποίο τις πυροδοτεί. Μπορεί να είναι DML, μπορεί να είναι DTL, μπορεί να είναι logon, ανάλογα με τον τύπο του event. Θα πάμε κατευθείαν σε demo. Φαντάζομαι είναι πολύ μικρά αυτά. Θα παραμείνουμε πάλι στην DemoDB που ήμασταν. Και θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας έναν DDL trigger. Έχουν να κάνουν με τα create, τα alter, τα drop. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα δημιουργήσουμε έναν trigger ο οποίος σχετίζεται με τα drop table. Δεν θα αφήσουμε τον χρήστη να κάνει drop κάποιον πίνακα. Ας το δημιουργήσουμε. Θέλουμε όταν θα προσπαθήσει να κάνει drop έναν πίνακα μέσα στη βάση μας, να γίνει print ένα μήνυμα και να αναιρεθεί η προσπάθεια να κάνει αυτό το drop, το οποίο θα γίνει με το rollback. Το έχουμε τρέξει. Πάμε να το δούμε ότι δημιουργήθηκε κιόλας. Βρίσκονται και αυτά στο programmability, είναι database trigger, refresh και είναι εδώ πέρα. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε drop τον πίνακα books. Και όπως ήταν αναμενόμενο, δεν μας αφήνει. Μας δείχνει το μήνυμα που του έχουμε πει και το transaction κάνει rollback. Θα διαγράψουμε αυτό το τριγεράκι με το drop όπως είδαμε και στα προηγούμενα. Και θα περάσουμε σε ένα DML trigger. Μισό λεπτάκι. Είχαμε φτιάξει ένα view για το πόσα βιβλία έχει ο καθένας. Μισό λεπτάκι να το δούμε κιόλας. Πού ήτανε? Όχι. Ωραία. Μπορεί να θέλουμε να πάμε να σβήσουμε. Βλέπουμε εμείς το view και θέλουμε να κάνουμε delete την δεύτερη γραμμή, για παράδειγμα. Αυτό προφανώς δεν θα μας αφήσει να γίνει, γιατί το view χρησιμοποιεί 2 πίνακες από πίσω και θα πρέπει τα δεδομένα να σβηστούν και από εκείνους τους πίνακες, αν είναι να το σβήσουμε από το view. Θα πάμε να το κάνουμε με ένα trigger αυτό. Οπότε, τα DML triggers αφορούν τα delete, τα insert. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είμαστε σε ένα delete και θέλουμε αυτό το trigger να εκτελείται instead of delete, δηλαδή αντί για το delete που θα γινότανε και δεν θα μας άφηνε κιόλας, να εκτελεστεί ο κώδικας που έχουμε γράψει εδώ μέσα. Αυτό βλέπουμε ότι αφορά το view που το έχουμε ονομάσει books per author και του έχουμε πει να πηγαίνει να βρει το ID του author που αντιστοιχεί στο όνομα από το view. Αυτό το όνομα μπορούμε να τον βρούμε από τον πίνακα που λέγεται deleted και παράγεται την ώρα που πάμε να το κάνουμε delete. Μπορούμε να πάρουμε από εκεί την πληροφορία για την εγγραφή την οποία προσπαθήσαμε να σβήσουμε. Και αφού πάρουμε το ID, να πάμε να το σβήσουμε από τον πίνακα authors. Όπως είχαμε πει πιο πριν,
τα βιβλία του θα διαγραφούν αυτόματα λόγω της επιλογής Cascade που είχαμε ορίσει στην δημιουργία του πίνακα. Φτιάχνουμε το trigger. Αυτά είναι αυτά που είχε αρχικά μέσα και θα προσπαθήσουμε να σβήσουμε αυτή εδώ πέρα τη γραμμή. Και αντίστοιχα δηλαδή και τον brown από τους όθους. Πάμε να δούμε ότι σβήστηκε από τους όθους. Δεν τον έχουμε πια. Και δεν έχουμε πλέον και βιβλίο του. Ήταν ο 6. Δεν έχουμε εδώ πέρα πλέον βιβλίο του. Θα διώξουμε και αυτό το trigger. Και να κλείσω με τα triggers, λέγοντας ότι πρέπει να προσέχουμε να μην φτιάχνουμε πολλά triggers και δεν έχουμε τον έλεγχο σε αυτά, γιατί κατά πρώτον θα πρέπει να ξέρουμε πότε εκτελείται τι και με ποιο event θα πυροδοτηθεί κάποιο trigger, και κατά δεύτερον μπορούν να μας επηρεάσουν το performance άμα πηγαίνει και ελέγχει κάθε φορά πόσα triggers έχουμε. Θα σας αφήσω στο Σωτήρι να περάσουμε στα SQL Server Data Tools. Ωραία. Και τώρα που τελειώσαμε με τους triggers και τη TSQL, πάμε να δούμε λίγο το άλλο εργαλείο το οποίο αναφέραμε, τα SQL Server Data Tools. Τα SQL Server Data Tools, άμα θυμάστε, όπως είπα στην αρχή, μας παρέχουν ουσιαστικά, ανάμεσα σε πολλά άλλα πράγματα, το γνώριμο και οικείο περιβάλλον του Visual Studio. Και μαζί με αυτό το γνώριμο και οικείο περιβάλλον έρχεται ο SQL Server Object Explorer που γνωρίζουμε από το Management Studio, έρχεται ένας TSQL Editor προφανώς, αλλά έρχεται και TSQL Intelligence, έρχεται TSQL Static Code Analysis, γιατί πλέον έχουμε το TSQL Compiler σαν service και έχουμε δυνατότητα να προσθέτουμε breakpoints στον TSQL κωδικά μας, ώστε να κάνουμε debugging σαν να γράφουμε μια οποιαδήποτε άλλη γλώσσα προγραμματισμού. Έχουμε τη δυνατότητα για refactoring, έχουμε τη δυνατότητα για το find all references, το go to definition, έχουμε τους γνωστούς designers που γνωρίζουμε και αγαπάμε από το Management Studio, αλλά πλέον έχουμε και άλλα πολύ σημαντικά πράγματα, όπως source control, έχουμε multi-targeting, δηλαδή μπορούμε ένα project μας να το κάνουμε target στο SQL Azure, σε SQL Server 2012 και σε οποιαδήποτε άλλη έκδοση από τον 2005 και μετά. Έχουμε τη δυνατότητα μέσω κάποιων dark pack αρχείων, θα τα δούμε αργότερα, να βλέπουμε τις διαφορές ανάμεσα σε δύο στιγμιότυπα της βάσης μας, και έχουμε και τη δυνατότητα, όλα αυτά θα τα δούμε σε demo, δεν χρειάζεται να πελαγώνετε, έχουμε και τη δυνατότητα να δουλεύουμε σε sandbox, ώστε αφού είμαστε σίγουροι για τις αλλαγές που έχουν γίνει στη βάση μας, μόνο τότε να την κάνουμε publish στον server. Και δεν έχω άλλη διαφάνεια πάνω στα SQL Server Data Tools, οπότε πάμε κατευθείαν στο demo μας. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ξέχασα να αναφέρω ότι τα SQL Server Data Tools έρχονται είτε με το Visual Studio είτε με τον SQL Server. Εγώ στο Virtual Machine που τρέχω αυτή τη στιγμή, τον SQL Server 2012, δεν έχω εγκαταστήσει Visual Studio, αλλά έχω τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσω τα Data Tools κανονικότατα, όπως βλέπετε. Βλέπουμε τον γνωστό σε όλους μας Object Explorer του SQL Server, που όπως και στο Management Studio παρέχει όλη την πληροφορία, η DemoTB, μέσα έχει τα tables
που σας όρισε η Phoebe, τα views που σας όρισε η Phoebe, να και store procedure που φτιάξα εγώ προηγουμένως, είναι όλα εδώ να τα βλέπετε. Και μάλιστα μπορούμε πάνω στην DemoDB να διαλέξουμε τον πίνακα authors, ξέρω εγώ, να πατήσουμε ένα view designer και βλέπουμε ότι μας έχει φτιάξει και μια γραφική παράσταση του πίνακα. Από κάτω έχει τον ορισμό του σε TSQL κώδικα και δίπλα έχει και επιλογές. Για παράδειγμα μπορώ να κάνω ένα δεξί κλικ εδώ, να πατήσω ένα new index και να ορίσω ένα καινούριο index πάνω σε ένα πεδίο του πίνακα που θέλω. Και μπορούμε να δούμε ότι ό,τι αλλαγές κάνω είτε στο γραφικό περιβάλλον είτε στον κώδικα της table αλλάζουν και στο άλλο. Για παράδειγμα, αν βάλω εδώ ένα not null, θα δούμε ότι χάθηκε το βελάκι, το tick από το author email. Άμα το βγάλω, θα επανέλθει. Ωραία. Οπότε μπορώ να κάνω ό,τι αλλαγές θέλω από εδώ, να το κάνω save και να γίνουν αυτόματα και αλλαγές πάνω στον SQL Server. Στη συνέχεια, ας δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα project πάνω σε μια βάση που έχουμε στον SQL Server. Εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσουμε την DemoDB που την έχουμε χρησιμοποιήσει και σε όλη την παρουσίαση. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω της, Create New Project. Το project θα το ονομάσουμε DemoDB, όχι, DemoDB, πολύ ωραία. Θα φτιάξουμε το solution της, θα φτιάξουμε το directory για το solution και θα κάνουμε import τη database. Αυτό θα πάρει λίγο χρόνο. Ναι, εντάξει, και σε virtual machine δείχνει κατανόηση. Ξεκίνησε, δεν θα πάρει πολύ. Τώρα είμαστε ok. Λοιπόν, το project ετοιμάστηκε και βρίσκεται στο γνωστό σημείο που βρίσκονται όλα τα project του Visual Studio, στο Solution Explorer. Να το project μας, να και οι πινακές μας, να το view μας, να και τα store procedure μας. Είναι όλα εδώ. Τώρα που έχω φτιάξει, αυτό το project πάνω στην DemoDB, βρίσκομαι σε περιβάλλον sandbox. Ό,τι αλλαγές γίνονται πάνω σε μια local DB και δεν γίνονται publish στον server. Και για το λόγο του αληθές, ας πάμε στον πίνακα authors, ας ανοίξω τον designer πάλι και ας προσθέσω ένα πεδίο το οποίο, όχι, ας το κάνω γραφικά. Θα είναι το author foo, το οποίο είναι πεδίο, θα το επιτρέπω null και θα επιτρέπω από εδώ και πέρα να έχει και null το birthday date του author. Οπότε έχω κάνει αυτές τις αλλαγές και τώρα κλασικά, όπως κάνουμε με όλα τα project του Visual Studio, πατάμε F5 για να το κάνουμε deploy. Παίρνει λίγο χρόνο, το deploy πέτυχε, όπως βλέπουμε, και πάμε να δούμε αν αυτές οι αλλαγές έχουν γίνει στο SQL Server. Πάμε στον author, βλέπουμε τον designer και δεν έχει γίνει καμία αλλαγή. Επαναλαμβάνω, είναι πολύ σημαντικό, βρισκόμαστε σε περιβάλλον sandbox. Δεν θα γίνει καμία αλλαγή άμα δεν πούμε εμείς να γίνει αυτή η αλλαγή. Ωραία. Και τώρα που κάναμε αυτή την αλλαγή, ας πάρουμε ένα snapshot της βάσης σε αυτό ακριβώς το σημείο. Που ας πούμε ότι εγώ με αυτή την αλλαγή που έκανα είμαι ευχαριστημένος για τη βάση μου. Οπότε το παίρνω ένα snapshot, τη τωρινή κατάσταση της βάσης, που θα χρησιμοποιήσω σαν σημείο αναφορά για μελλοντικές αλλαγές. Οπότε σώζω ένα duckpack αρχείο, το οποίο είναι αυτό ακριβώς, ένα snapshot της βάσης στην τωρινή της μορφή. Και πάμε να κάνουμε 2-3 αλλαγές τώρα πάνω στον πίνακα author. Ας προσθέσουμε ένα ακόμα πεδίο, το author bar, το οποίο θα... Όπα, λάθος, ας το κάνουμε γραφικά, είναι πιο εύκολο. Author bar μπήκε και σε αυτό το σημείο ξανακάνουμε ένα deploy, να γίνουν οι αλλαγές, όλα καλά, και ας ξαναπάρουμε ένα snapshot στην τωρινή κατάσταση της βάσης, που εντάξει, δεν έχω κάνει κάποια
φανταστική διαφορά, αλλά έχω προσθέσει το πεδίο bar στον πίνακα όθος. Οπότε, ας πούμε αυτή είναι η version 1 της database μου και πάμε να δούμε τι διαφορά έχουν αυτά τα δύο snapshots. Πάμε πάνω στο πρώτο DACBack αρχείο, σχήμα compare, select target, είναι ένα data tier application file, στα project μου, DemoDB, snapshots, DemoDB version 1, ok, και πατάμε το compare. Και βλέπουμε ότι μας δείχνει στον ορισμό του πίνακα authors ακριβώς τη γραμμή που άλλαξε και άμα έχουμε έναν γιγάντιο πίνακα και δεν θέλουμε να σπρολάρουμε για πάντα προς τα κάτω, μας δίνει και τη γραφική επιλογή να πάμε κατευθείαν πάνω στη γραμμή που άλλαξε εδώ. Οπότε έτσι έχουμε έναν έλεγχο του τι αλλαγές γίνονται στη βάση μας και αφού περάσουμε αυτόν τον έλεγχο μπορούμε πλέον όταν είμαστε ικανοποιημένοι με τις αλλαγές που έχουμε κάνει να κάνουμε publish την τροποποιημένη πια βάση μας στον SQL Server, στο Azure, θα δούμε πώς. Πάμε λοιπόν τώρα, ας σβήσουμε και τον designer αυτόν, πάμε στο Solution Explorer, πατάμε δεξί κλικ πάνω στο project μας, Properties και βλέπουμε στις επιλογές του Properties κάτι που λέει Target Platform. Να δούμε τι επιλογές έχουμε. Βλέπουμε ότι ακριβώς όπως σας είπα έχουμε επιλογές να κάνουμε publish στο project μας σε όλες τις εκδόσεις του SQL Server από το 2005 και μετά, καθώς και στο SQL Azure και μάλιστα μας παρέχεται και offline validation του project μας. Για παράδειγμα, το SQL Azure έχει κάποιους συγκεκριμένους περιορισμούς στα project που μπορούμε να ανεβάζουμε πάνω. Με τα SQL Server Data Tools μπορούμε να κάνουμε offline verification της βάσης μας, να μας πει αν μπορούμε να το κάνουμε publish. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι πέτυχε. Βέβαια τώρα δεν θα το κάνουμε publish στο Azure, δεν είναι διαθέσιμο αυτή τη στιγμή. Θέλω να το κάνω στον 2012. Πάμε στην DemoDB. Publish. Database name DemoDB. Θα δώσουμε το όνομα του server, το έχω κρατημένο. Συγχωρείτε. Θα πάρουμε το όνομα του server πρώτα. Μην ξεχνάτε είμαστε σε virtual machine. Publish. DemoDB. Edit. Server name. OK. Και τώρα καλώς εχόντων των πραγμάτων πέτυχε το publish στον SQL Server 2012. Και πάμε να δούμε ότι τώρα έγιναν όντως αυτές οι αλλαγές που κάναμε. SQL Server Object Explorer. Ένα refresh, στην DemoDB. Tables. Πάμε στον Author, View Designer. Και βλέπουμε το bar και το foo, τα δύο καινούργια πεδία που προσθέσαμε. Και εδώ κάπου τελειώνει και το demo του SQL Server Data Tools και πάμε να δούμε και μια τελευταία διαφάνεια η οποία μας δείχνει πλέον και σας έχουμε δείξει και εμείς μέχρι τώρα στην παρουσίαση ότι ο SQL Server μας παρέχει ένα ολοκληρωμένο πακέτο για να δουλεύουμε είτε on-premises είτε στο cloud. Μπορούμε, όπως είδαμε, να δουλεύουμε στο Management Studio, να παίρνουμε τα data μας από το cloud, να κάνουμε ό,τι αλλαγές θέλουμε, να τα κάνουμε publish στο cloud, με το SQL Server Data Tool, να κάνουμε sandboxing, έχουμε τα πάντα στα χέρια μας. Και κάπου εδώ, αν και είναι λίγο νωρίς, δεν πειράζει, είναι η ώρα των ερωτήσεων για σας. Κάποιος, κάποια ερώτηση?
Είμαστε όλοι καλά? Κάτι για τα data tools, κάτι που θέλετε να δείξουμε μιας και τελειώσαμε νωρίτερα και έχετε όρεξη? Τίποτα? Ωραία, λοιπόν. Κάτσε. Μισό, ωραία. Περιμένουμε Γιώργο. Πες μου. Ωραία, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα καλό θέμα που θίγει ο Γιώργος αυτή τη στιγμή. Το οποίο ήμασταν πολύ διχασμένοι για το άμα θα το κάνουμε ή όχι, αλλά μιας που έχουμε το χρόνο, ας το κάνουμε. Γενικά, όταν φτιάχνουμε μια βάση δεδομένων, ένα πολύ σημαντικό πράγμα, το οποίο ανέφερα ίσως λίγο φευγαλέα πάνω στο... Ναι. Το ανέφερε λίγο φευγαλέα, Γιώργο, πάνω στα store procedures, όταν ανέφερε ότι έχουμε improved security πάνω σε αυτά. Είναι πολύ σημαντικό όταν φτιάχνουμε μία βάση δεδομένων ή όταν είμαστε security administrators, ξέρω εγώ, πάνω στο server, να έχουμε ένα πολύ καλό security plan. Και αυτό γίνεται μέσω ρόλων και μέσω permissions. Θα τα δείξει η Φίβη, μιας που μιλάω πολλή ώρα, οπότε ίσως με έχετε βαρεθεί. Ας φτιάξουμε έναν καινούριο χρήστη, ξέρω εγώ. Αρχικά πώς δουλεύουν αυτά τα πράγματα όσο η Φίβη φτιάχνει τον edit. Ο SQL Server δουλεύει με δύο τρόπους. Είτε σε Windows Authentication Mode, είτε σε Mixed Mode. Στο Windows Authentication επιτρέπεται να κάνουν login χρήστες που έρχονται από Windows. Και ο SQL Server εμπιστεύεται τα Windows ότι έχουν κάνει authenticate το χρήστη και το επιτρέπουν να μπει και να σου κάνει ό,τι του έχεις πει εσύ να μπορεί να κάνει. Δηλαδή μπορεί να έχει το τάδε permission να κάνει insert, ξέρω εγώ, στην τάδε database. Ωραία. Οπότε χωρίζεται σε δύο μέρη. Υπάρχουν τα logins. Τα SQL Server logins είναι λογαριασμοί του SQL Server που μπορούν να φτιάξουν και να διαχειρίζουν το SQL Server. Δηλαδή φτιάχνουμε έναν SQL Server account, του δίνουμε username και password και πλέον μπορούμε να κάνουμε login και να μπούμε στο server. Προσοχή, το ότι έχουμε μπει στον server μέσω ενός login δεν σημαίνει ότι έχουμε πρόσβαση ότι έχουμε permission να κάνουμε οτιδήποτε σε database αυτού. Ωραία. Οπότε τι κάνουμε? Φτιάχνουμε το login για το χρήστη που θέλουμε. Ας το πούμε Πέτρο, ξέρω, Γιώργο, Νίκο, όπως θέλουμε. Φτιάχνουμε τον λογαριασμό του δίνουμε username, του δίνουμε το password, έχει συνδεθεί. Μετά αυτός θέλει να κάνει να μπορεί να κάνει create tables μέσα σε μία database. Οπότε τι κάνουμε? Φτιάχνουμε έναν χρήστη μέσα στη database στην οποία θέλουμε να κάνει ό,τι θέλουμε να κάνει ο Γιώργος. Και είτε του δίνουμε permissions για να κάνει αυτά τα πράγματα, είτε άμα θέλουμε να είναι μια ομάδα ατόμων που να έχουν τον έλεγχο, ξέρω εγώ, θέλω όλοι όσοι βρίσκονται σε ένα νοσοκομείο για παράδειγμα, όλοι οι γιατροί οι οποίοι ανήκουν στο καρδιολογικό να μπορούν να βλέπουν όλους τους ασθενείς που βρίσκονται στο καρδιολογικό. Οι διαφάνειες, τι εννοείς, Εμμανουέλα? Όχι, δεν έχουν αλλάξει, εγώ απλά μιλάω. Οπότε θέλουμε οι ασθενείς οι γιατροί που βρίσκονται στο καρδιολογικό να βλέπουν, οι γιατροί που βρίσκονται στο καρδιολογικό να βλέπουν όλους τους ασθενείς που ανήκουν στο καρδιολογικό. Άμα είναι πολλά λοιπόν τα άτομα, φτιάχνουμε έναν ρόλο, δίνουμε στον ρόλο αυτόν τα δικαιώματα που θέλουμε να έχει και βάζουμε τους χρήστες να είναι μέλη αυτού του ρόλου. Για να τα έχουμε ομαδοποιημένα, αντί να δίνουμε στον κάθε χρήστη ξεχωριστά τα permissions. Και τώρα που τελείωσε αυτό το λογίδριο, μπορεί να αρχίσει να σας δείχνω. Λοιπόν, μπορούμε καταρχήν στον Object Explorer να δούμε πού βρίσκονται όλα αυτά. Βρίσκονται μέσα στο security. Τα login που αφορούν τον server, ας ξεκινήσουμε από εκεί.
Όπως είπε ο Σωτήρης, μπορούμε να έχουμε login που γίνονται είτε με το Windows Authentication, είτε να δώσουμε σε ένα χρήστη ένα username και ένα password για να κάνει login. Θα κάνουμε το δεύτερο αυτή τη στιγμή. Θα φτιάξουμε ένα login. Θα το ονομάσουμε test login. Θα του δώσουμε και ένα password. Θα πάμε να τον φτιάξουμε. Δεν θα μας αφήσει, οπότε θα πρέπει να κάνουμε check policy off. Υπάρχουν κάποια policies που, για παράδειγμα, εδώ σου λέει ότι πρέπει να έχεις τουλάχιστον ένα κεφαλαίο γράμμα και ένα νούμερο. Έχει να κάνει με το strength των passwords. Δίκιο έχεις, Γιώργο, αλλά είναι καλό να έχεις την εποπτεία της SQL, γιατί πάντα είναι καλό να δουλεύουμε με SQL και όχι με το GUI. Θα στο δείξουμε και με SQL, δεν είναι τίποτα, και με το GUI δεν είναι τίποτα. Απλά δείξουμε και λίγο τα query αυτά καθεαυτά, γιατί είναι χρήσιμα. Το command λοιπόν. Ωραία, και μπορούμε να δούμε, άμα κάνουμε refresh, μπορούμε να δούμε ότι έχουμε αυτό το login. Προς το παρόν αυτός δεν μπορεί να δει κάτι στις βάσεις μας. Δεν έχουμε φτιάξει users στην database που είχαμε δημιουργήσει πριν. Δεν είναι κάτι με γραφικά. Φτιάξει έναν user, ξέρω εγώ, Λοιπόν, γράψε το statement του create user και μετά το κάνουμε και γραφικά μετά. Μια αυτό το θέλει ο Γιώργος. Λοιπόν, θα ξαναγυρίσουμε πίσω στην DemoDB. Ωραία, λοιπόν, το παράδειγμα της πολυκατοικίας είναι κάτι με το οποίο εμείς πρώτο μάθαμε το τι σημαίνει security στον SQL Server. Ο SQL Server, λοιπόν, είναι σαν μια πολυκατοικία. Και στην είσοδο της πολυκατοικίας απ' έξω έχει έναν θυρωρό, ο οποίος θυρωρός έχει μια λίστα από ονόματα. Αυτά τα ονόματα που βρίσκονται στη λίστα του θυρωρού είναι τα logins. Είναι αυτό που φτιάξαμε το test login που είδαμε παραπάνω. Τώρα το test login μπορεί να περάσει το θυρωρό, αλλά παραμέσα δεν πάει. Ωραία, λοιπόν. Άμα πας εσύ και θέλεις να μπεις στο SQL Server και λες στο θυρωρό το όνομά σου, κοιτάει ο θυρωρός στη λίστα και άμα υπάρχεις μέσα, σε αφήνει να μπεις στην πολυκατοικία. Προσοχή! Σε αφήνει να μπεις στην πολυκατοικία. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορείς να μπεις και στα διαμερίσματα της πολυκατοικίας. Κάθε διαμέρισμα. Η πολυκατοικία είναι ο server, τα διαμερίσματα είναι οι databases. Να μην τρελαθούμε. Και θέλω εγώ τώρα να μπω και να κάνω ό,τι μπορώ να κάνω σε μια database, σε μια βάση δεδομένων. Πάω λοιπόν στο διαμέρισμα που θέλω και χτυπάω την πόρτα. Ανοίγει λοιπόν ένας δεύτερος θυρωρός με μια δεύτερη λίστα. Δεν σε ρωτάει άμα έχεις περάσει τον κάτω θυρωρό, το ξέρει, αυτό έχει τελειώσει. Σε ρωτάει τώρα να δει άμα μπορείς να μπεις στο σπίτι, στο διαμέρισμα. Και μάλιστα, άμα μπορείς να μπεις, μπορείς να δώσεις και άλλα permissions. Πιο δυνατά. Για παράδειγμα, μπορούμε να απαγορεύσουμε από ένα χρήστη να βλέπει συγκεκριμένες γραμμές. Μπορούμε να απαγορεύσουμε από ένα χρήστη να βλέπει συγκεκριμένες στήλες. Φτάνουμε τελικά, μπορούμε να φτάσουμε μέχρι και σε επίπεδο cell, να μην επιτρέπουμε τον χρήστη να βλέπει συγκεκριμένα κομμάτια, ξέρω εγώ. Ας πούμε, του Πέτρου δεν θέλουν να δεις την ημερομηνία γέννηση. Αυτό είναι το παράδειγμα με την πολυκατοικία. Είναι πολύ βασικό στο να καταλάβουμε το security πλάνο και πάμε πίσω στη φύλη.
Λοιπόν, όπως είπαμε, έχουμε ένα login. Πάμε να προσπαθήσουμε να συνδεθούμε κιόλας. Το authentication είπαμε τώρα είναι SQL Server Authentication, γιατί το έχουμε δώσει username και password. Τον έχουμε ονομάσει test user νομίζω. Δίνουμε και το password. Κάνουμε connect. Κάτι έγραψα λάθος. Με συγχωρείτε. Τι είναι? Α, είναι μικρά. Test login. Ωραία. Αυτός τώρα έχει συνδεθεί, αλλά αν προσπαθήσω, ας πούμε, να κάνω use την DemoDB. Ή αν Όχι, δεν DemoDB. Κάνει και ένα select. Να δούμε τι μπορούμε. Ναι, ας δοκιμάσουμε να κάνουμε select. Παρεμπιπτόντως, τώρα που βλέπω τη Φίβη να γράφει κουίρια, πάντα στο τέλος του κουίρι βάζουμε σεμικόλον. Ωραία, ναι. Δεν γίνεται. Γιατί δεν έχουμε φτιάξει κάποιον user για την DemoDB που να αντιστοιχεί σε αυτό το login. Και πάμε να κάνουμε αυτό ακριβώς. Θα φτιάξουμε τον user test user που αντιστοιχεί σε αυτό το login που μόλις φτιάξαμε και το έχω γράψει λάθος. Ωραία. Πάμε τώρα να ξαναδοκιμάσουμε. Τώρα βλέπουμε ότι μπορεί να κάνει αυτό το use και πάμε να δούμε. Τώρα δεν μπορεί να κάνει select από τον πίνακα, γιατί δεν του έχουμε δώσει αυτό το permission. Θα πάμε... Πάμε να του δώσουμε permission να δει τον πίνακα. Αντίστοιχα, άμα είχαμε φτιάξει κάποιο σχήμα στο οποίο είχαμε βάλει πάνω τους πίνακες, θα μπορούσαμε να του δώσουμε ένα permission στο σχήμα και να δει και τους δύο Γενικά, έχετε στο νου σας, όσοι από εσάς θα υλοποιήσετε και το προτείνουμε ανεπιφύλακτα, security plan πάνω στο server σας, ο κάθε χρήστης να έχει τις απολύτως αναγκαίες permissions. Θα χρησιμοποιήσουμε την grant που μπορεί να του δώσει ό,τι θέλουμε. Αυτή τη στιγμή θέλουμε να κάνει απλά ένα select στον πίνακα, οπότε θα δώσουμε grant select. Εκτός από το να κάνουμε grant κάποια permissions, θα μπορούσαμε να τον βάλουμε σε κάποιο ρόλο, ο οποίος έχει ήδη τυποποιημένα κάποια permissions, να ανήκει σε αυτόν και να έχει τα permissions που ορίζει αυτός ο ρόλος. Τώρα ας κάνουμε ένα grant select σε αυτόν. Θα το κάνουμε στους authors. Στον test user. Και γυρίζοντας πίσω, μπορούμε να δούμε ότι τώρα μπορεί να κάνει το select που δεν μπορούσε πριν λίγο. Στο books δεν έχει κανένα δικαίωμα. Ναι, αν τώρα κάνουμε τον books, εδώ. Θα σας πούμε και για σχήμα, βεβαίως. Τώρα. Τώρα στον books δεν έχει κανένα δικαίωμα. Θα μπορούσαμε το σχήμα να το φτιάξουμε. Ωραία. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα σχήμα. Λοιπόν, το σχήμα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας container για tables
store procedures, για database objects γενικότερα, άμα θέλετε να το δείτε έτσι. Γενικά μας βοηθάει στην ομαδοποίηση και στον διαχωρισμό μέσα στη βάση. Δηλαδή, έχουμε μια βάση η οποία είναι τα βιβλιοπωλεία. Μπορούμε σε ξεχωριστά σχήματα μέσα σε αυτή τη βάση να έχουμε, ξέρω, το σχήμα authors, που να έχει έναν πίνακα με τους authors, ένα πίνακα με τα βιβλία που έχουν κάνει publish αυτοί οι authors, και μετά μπορούμε μέσα στην ίδια βάση να έχουμε ένα άλλο σχήμα, το οποίο, ξέρω εγώ, να περιέχει τις μεταφορικές εταιρείες του εκδοτικού οίκου, που να έχει τις συμφωνίες μαζί τους, τέτοια πράγματα. Γενικά είναι για οργάνωση. Και όχι μόνο για οργάνωση. Όσο καλύτερη οργάνωση έχουμε, δηλαδή όταν χρησιμοποιούμε σχήμα, μπορούμε να ορίσουμε και ένα καλύτερο security plan τελικά. Γιατί δεν χρειάζεται ο database owner να έχει permissions πάνω σε όλα τα σχήματα. Μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να έχουμε ένα finer grained security plan. Sorry για τα αγγλικά, αλλά είναι ο καταλληλότερος όρος. Μπορούμε σε κάθε χρήστη, σε κάθε login, να δίνουμε ακριβώς τα permission που πρέπει να έχει και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, θα φτιάξουμε το σχήμα. σχήμα. Για να σου απάντησα, έχεις κάποια άλλη απορία, γράφτη μου ως εφήβη. Ναι. Λοιπόν, φτιάξαμε το σχήμα 1 στην DemoDB. Ναι, το έχω φτιάξει ήδη. Θα πάμε να βάλουμε τους ίδιους πίνακες μέσα. Πού ήτανε? Το φτιάξα. Να πω ότι υπάρχει το default σχήμα που είναι το DBO, στο οποίο μπαίνουν οι πίνακες που δεν έχουμε ορίσει σχήμα. Αυτοί που είχαμε βάλει πριν ανήκουν σε αυτό, δηλαδή μπορούμε να τους κάνουμε reference ως dbo.authors. Τώρα ας φτιάξουμε αυτόν. Ωραία. Ας φτιάξουμε και αυτόν. Και πάμε πίσω στον χρήστη μας να τον αφήσουμε να κάνει select σε αυτό το σχήμα. Αυτό θα είναι on. Δεν μπορώ να σου απαντήσω, γιατί δεν έχω δει πολλά μεγάλα ERPs στη ζωή μου, αλλά μπορώ να σου πω με σιγουριά ότι... Ναι, βεβαίως κύριε Χατζηπαυλή, δικό σας. Λοιπόν, τώρα κάναμε grant το select στο σχήμα 1, στον test user, και θα πάμε να δούμε ότι τώρα μπορεί να δει και τους δύο πίνακες που ανήκουν σε αυτό το σχήμα, οι οποίοι ήταν authors 1, books 1, να ορίσουμε και το σχήμα, μάλλον δεν βλέπετε εδώ πέρα, τώρα το είδα. Όχι αυτό. Ωραία. Και δεν έχουν τίποτα μέσα, αλλά μπορεί να το κάνει. Δεν μας επιστρέφει κάποιο μήνυμα λάθος, απλά μας επιστρέφει καινούς γιατί δεν βάλαμε πριν τίποτα. Όσο ο κύριος Χατζηπαυλής απαντάει, να σας πω ότι τώρα που είπαμε και για σχήματα, όταν θέλουμε να κάνουμε reference ένα object μιας database, αυτό το κάνουμε. Φίβη, θα το δείξεις? Ναι. Λοιπόν, για παράδειγμα, βρισκόμαστε στην... ναι. Για να τελειώσει την πρόταση. Είναι όνομα database, είναι για παράδειγμα DemoDB, τελεία, όνομα του σχήματος, σχήμα 1, τελεία, authors 1. Στα queries που έχουμε δει μέχρι τώρα δεν γράφουμε ποτέ μπροστά το DemoDB, γιατί ακριβώς έχουμε αλλάξει το context με τα use και μπορείτε να το βλέπετε και εδώ πάνω σε ποιο context. Και να τα αλλάξετε και μέσω του Google. Ναι Γιώργο, μπορείς να τα δεις έτσι. Ναι. Άλλος, τι θέλετε να δείξουμε τώρα που έχουμε πάρει μπρος?
Ρίχτε παραγγελιές. Τίποτα Γιάννη, γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να σου λύνεις απορίες. Άλλος. Κοίτα, είναι λίγο δύσκολο τώρα on the fly να το κάνουμε αυτό. Να σου στείλουμε, στείλε μας ένα mail να σου στείλουμε ό,τι θέλεις αργότερα. Είναι λίγο δύσκολο τώρα on the fly πάνω στην παρουσία να το κάνουμε. Να σου απαντήσουμε. Ωραία. Μιας που μιλήσαμε για security, εγώ δεν μπορώ να κρατηθώ. Λίγο ένα μικρό πραγματάκι. Άμα θυμάστε τι σας είπε στους triggers η Φίβη πριν, δείξτε τη διαφάνεια Φίβη, αν μπορείς. Εμείς είδαμε DML και DDL triggers. Ναι. Υπάρχουν λοιπόν και κάτι triggers, τους οποίους δεν τους είδαμε, τους σιωπήσαμε λίγο. Οι logon triggers. Οι οποίοι logon triggers φεύγουμε πια από το κομμάτι του security και πάμε στο κομμάτι του auditing. Τι είναι το auditing? Το auditing σε έναν server είναι το να ξέρουμε ποιος κάνει τι πάνω σε αυτό. Δηλαδή ότι εγώ που είμαι ο χρήστης Σωτήρης έκανα login στον server την τάδε ώρα και μετά πήραξα εκείνον τον πίνακα και βγήκα. Ξέρω εγώ. Και το auditing μαζί με το security πάνε χεράκι και είναι πολύ σημαντικά για την διαχείριση μεγάλων συστημάτων βάσεων δεδομένων που έχουν και sensitive data. Πολύ σημαντικό το auditing για sensitive data. Και εδώ έρχονται λοιπόν τα logon triggers, τα οποία logon triggers είναι triggers οι οποίοι πυροδοτούνται όταν γίνει ένα επιτυχημένο logon event. Δεν πυροδοτούνται όταν κάνουμε ένα αποτυχημένο login, δηλαδή άμα βάλουμε λάθος στον κωδικό μας και δεν καταφέρουμε να μπούμε στον SQL Server, δεν πυροδοτούνται οι login triggers. Αλλά όταν εγώ σαν Σωτήρης μπω, κάνω επιτυχημένο login, ενεργοποιείται ο logon trigger και κάνει ό,τι θέλουμε να κάνει. Από το να κρατάει πληροφορίες για το login μου, δηλαδή το όνομά μου, δηλαδή έχω αυτό το login name, μπήκα από το τάδε μηχάνημα ξέρω εγώ και την τάδε χρονική στιγμή, μέχρι του ότι όταν έχω ένα μεγάλο σύστημα το οποίο εξυπηρετεί πάρα πολλούς χρήστες και ας πούμε ότι αυτό το σύστημα έχει μία ώρα εχμής γύρω στις 2 το μεσημέρι για παράδειγμα, επειδή δεν θέλω να γονατίσει όλο το σύστημα, βάζω ένα logon trigger ο οποίος περιορίζει τα logins που γίνονται στον SQL Server εκείνη τη χρονική στιγμή. Για παράδειγμα μπορώ να του πω ότι τη χρονική περίοδο από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 3 το μεσημέρι κάθε μέρα μην αφήνεις να έχω πάνω από 100.000 συνδέσεις πάνω στο server. Οπότε τώρα η Φίβη γράφει το trigger, όσο εγώ παραλυρώ. Να πούμε ότι αυτοί θα περιοδηθούν μόνο άμα έχω μπει επιτυχώς. Ναι, το είπα. Δεν έγραφα και δεν. Ωραία, ακριβώς όπως με τους DML και τους DDL triggers είναι το statement του logon trigger. Λοιπόν, είναι ένα server trigger, οπότε θα τον κάνουμε on all server. Είναι για logon. Blade Explorer, ναι. Θα τον δείξω. Λοιπόν, τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε θα τις πάρουμε σε XML μορφή από το event data
που είναι αρκετά χρήσιμο. Θα μας δώσει ό,τι πληροφορία θέλουμε. Λοιπόν, για το event data. Το event data είναι μία συνάρτηση η οποία... SQL CMD mode, ναι βέβαια να δείχνουμε το SQL CMD. Το event data είναι μία συνάρτηση η οποία όταν γίνεται επιτυχώς ένα logon trigger μας επιστρέφει ένα XML αρχείο με τις πληροφορίες του event που μόλις έγινε. Και επειδή έχουμε το XQuery μέσα στη DSQL, μπορούμε να παρσάρουμε αυτό το XML αρχείο, να πάρουμε ό,τι πληροφορία χρειαζόμαστε και να τη βάλουμε σε ένα πίνακα. Θα το δείξει Φίβ. Λοιπόν, φτιάξαμε ένα πίνακα που μπορεί να πάρει το name που κάνει login, ποιος κάνει login, και πότε. Το οποίο είναι τύπου date time, θα το δούμε. Θα πάρουμε για αυτό το όνομα, θα το πάρουμε από το original login. Να το. Και θα πάρουμε και το date time από την event data. Όχι, το get date. Ναι, σωστά. Κάνει get data. Δεν χρειάζεται καν event data. Λοιπόν, event data ίσα να την αναφέρουμε, όπως είπαμε, μια συνάρτηση XML. Αρχείο έχει πληροφορίες για το logon event που μόλις έγινε. Για παράδειγμα, άμα το login μας είναι Windows login ή SQL Server login, μπορούμε να το πάρουμε από την event data, ξέρω εγώ. Ή από πού έχει συνδεθεί. Ή από πού έχει συνδεθεί, από πώς λέει το μηχάνημα που έχει συνδεθεί. Πάει αυτό. Οκ, αυτό δεν θα έχω βάλουμε, αλλά ας διώξουμε το event data. Λοιπόν, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τώρα στη master, να γυρίσουμε το context λίγο. Έλα. Γιατί είναι trigger που αφορά τον server και όχι την database που είμαστε μέσα. Πολύ ωραία. Ωραία. Να τον δούμε κιόλας. Είμαστε εδώ. Είναι ένα server object. Μπορούμε να δούμε τους triggers εδώ. Και ο συγκεκριμένος που φτιάξαμε τώρα είναι αυτός εδώ πέρα. Και θα ανοίξουμε το SQL CMD. Είναι ένα από τα εργαλεία που αναφέραμε στην αρχή και θα συνδεθούμε μέσω αυτού. Θα προσπαθούμε να συνδεθούμε με αυτόν που φτιάξαμε πριν λίγο, ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, λέγεται test login. Ναι, το login λέγεται. Και θα του βάλουμε και το password. Δεν μπορούσε να εκτελεστεί ο trigger. Τάνια, όχι, είναι test login. Δεν προσπαθούμε να μπούμε στη βάση. Κάνουμε login στον server αυτή τη στιγμή. Είναι ο θυρωρός ο έξω-έξω. Είναι ο έξω θυρωρός, που είναι στην έξω μεριά της πολυκατοικίας. Δεν περάσαμε ακόμα από αυτόν. Ναι, θέλει. Πού είναι? Όχι. Ναι. Ναι, όταν εκτελεί το trigger, δεν έχουμε τα κατάλληλα permission. Δεν έχουμε τα κατάλληλα permission για να τρέξει. Οπότε θα του πούμε ότι όταν εκτελείται αυτός ο trigger, εκτέλεσέ τον σαν να είναι ο administrator. Αυτό λέγεται delegation. Όχι, delegation.
Δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, έχει έναν όρο. Είναι το impersonation, κάπως. Delegation, ok, δίκιο είχα στην πρώτη φορά. With execute as. Ναι, καλά, μισά πράγματα. Κάντον drop και πρώτα. Και γράψω και σωστά το with. With θα παιδιά. Ωραία, κάτω και drop. Δι εκπροσώπου βεβαίως. Θα το κάνουμε φωτικό τώρα. Delete. Α, γραφικότητα βέβαια. Ναι. Έχουμε να πούμε τέτοιο. Ναι, την έχουμε εντάξει. Δεν τ' άρεσε. Δεν τ' άρεσε. Για να δούμε που έχουμε κάνει την πατάτα. Μάλλον πρέπει να είναι αυτό. Εντάξει παιδιά, δεν έχετε κατανόηση, developer system, νεκράει κώδικας, εντάξει δεν θα παίξει τις πρώτες 10-15 φορές. Εντάξει. Θα παίξει. Νάτος, έπαιξε. Ορίστε. Πάμε να πούμε. Λοιπόν, άξα να πούμε αν τα καταφέρουμε. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε, έχουμε μπει μέσα. Παίζει να είναι πολύ μικρό και να μην βλέπετε. Όχι, πρέπει να είναι καλούτσικο, δεν είμαι σίγουρος. Βλέπετε, για πείτε. Εσείς οι attendees. Ωραία, χαίρομαι. Ωραία. Ευχαριστούμε παιδιά. Και τώρα μπορούμε να πάμε να κάνουμε ένα select σε αυτόν τον πίνακα που μιας και ζητήσατε κάτι γραφικό, πάμε να δούμε και πόσο μπορείς να δεις τα δεδομένα του γραφικά. Σωστή. Που... Καλά, όλο το demo δεν δείξαμε πως βλέπεις ένα πίνακα γραφικά. Ναι, όχι. SQL παιδιά, μόνο SQL, τίποτα άλλο. Ανοίξε ένα command line και γράφτε SQL. Πούντος. Λοιπόν, είναι αυτός εδώ πέρα που φτιάξαμε. Μπορούμε να κάνουμε select τις πρώτες γραμμές του και τώρα μπορούμε να δούμε τα logins που έχουν γίνει. Τώρα θα δούμε πολλά με τον administrator, βέβαια. Ναι, κάθε service που κάνει, κάθε service που είναι κάνει login σαν εμάς, μην παραξενευτείτε από το μέγεθος. Είναι νάτος ο test login που έκανε από το SQL CMD, η ώρα που έγινε. Και ό,τι άλλη προχωρά θέλουμε, είπαμε από το event data. Μπορούμε να περιορίσουμε το select μας με τα web που σας δείξαμε πιο πριν. Είχαμε να δείξουμε κάτι άλλο, θέλετε κάτι άλλο, δώκετε πόνο τώρα. Να πω μια προσοχή με τα logon triggers, μην μείνετε απ' έξω. Α, ναι. Βέβαια, πολύ σημαντικό αυτό που θα πει, πολύ σημαντικό. Άμα έχετε δικαιώματα administrator, μπορείτε να μπείτε με το DAC, με το SQL CMD, αλλά γενικά λίγη προσοχή. Ναι, λίγη προσοχή, γιατί στο προηγούμενο παράδειγμα που σας έλεγα ότι μπορούμε να περιορίσουμε τον αριθμό των χρηστών. Template Explorer, βεβαίως. Στο παράδειγμα που σας έλεγα πριν, ότι μπορούμε να περιορίσουμε τον αριθμό των χρηστών που μπαίνουν ένα συγκεκριμένο διάστημα μέσα στη βάση μας, αυτό κάνει και τον administrator. Δηλαδή, άμα του πείτε πάνω από 100.000 και στο 100.001 εσείς ο administrator, θα εκτελεστεί ο trigger και δεν σας αφήσει να πείτε. Δεν πανικοβαλόμαστε, γι' αυτό ακριβώς τον λόγο υπάρχει το Dedicated Administrator Connection που σας επιτρέπει να τους προσπεράσετε όλους, να μπείτε στη βάση σας, να απενεργοποιήσετε τον trigger και να ξαναδουλεύει κανονικά όλο το σύστημα. Σας το λέμε γιατί το πάθαμε και το μάθαμε, δηλαδή το μάθαμε πάνω στην πράξη, έτσι νιώσαμε τον πόνο. Είναι σαν να μπαίνεις από την πίσω πόρτα του κτηρίου. Ναι, μπαίνεις από την πίσω πόρτα, εσύ γιατί είσαι ο administrator σε ομάδα. Το Template Explorer. Ο Template Explorer, ναι. Λοιπόν, στο Template Explorer, που έχει ανοιχτό το archive, θα κάνω δεξί κλικ πάνω να... Μας επιτρέπει να κάνουμε γραφικά με κάποιο τρόπο διαχείριση των object μας. Για παράδειγμα... Τι κάνουμε. Ορίστε. Template Explorer. Create, aggregate and template. Create database.
Και μας δίνει ένα template. Μπορούμε να το πειράξουμε εμείς. Μπορούμε να το πειράξουμε, να βάλουμε τα ονόματα που θέλουμε, να κάνουμε ό,τι μας κατέβει. Και από ό,τι είδατε δίπλα, έχει άπειρες επιλογές. Δείστε λίγο φίλοι. Ναι. Έχει τα πάντα. Ό,τι query μπορεί να σας χρειαστεί. Ας πούμε, αυτά είναι ό,τι αφορά database. Μπορούμε να πάμε πιο κάτω. Control system. Tables. Ναι. Ό,τι θέλουμε. Για να μην ψαχνόμαστε και με τη σύνταξη. Με όλα. Ωραία. Θα δούμε και το SQL CMD μέσα από το SSMS. Όπα, μισό λεπτάκι θα το βρούμε. Μισό λεπτό. Αυτό που μας λέτε τώρα είναι πολύ καλή παρατήρηση, γιατί δεν πρέπει να το έχουμε χρησιμοποιήσει ποτέ. Το χρησιμοποιούμε το SQL CMD μέσω του PowerShell. Ναι, από εδώ κάτω. Το κλεισά. Από εδώ. Είναι αυτό που είχαμε δείξει πριν. Άλλος. Α, βεβαίως. Σωστό. Εδώ που είμαι. Δεν μου είναι εδώ. Λοιπόν, το Go το χρησιμοποιούμε παντού. Δεν σας είπαμε τίποτα. Δεν σας είπαμε ποτέ τι κάνει. Οκ, είναι λίγο προφανής η χρήση. Το Go εκτελεί πρακτικά το batch που βρίσκεται από πάνω. Με το Go 10 θα εκτελεστεί 10 φορές το batch που ανήκει στο Go. Ωραία. Τώρα με τη select, μόνο με τη select. Να ορίστε. Μπορούμε να δούμε ότι έχουν γίνει 10 φορές select. 10 φορές select, το Go γενικά για τα λουπάκια μας. Τι μας λέτε κύριε Χατζηπαύλη? Query enable switching remote. Query. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Πολύ ωραία. Πρέπει να κάνουμε, κάτσε να κάνουμε, ναι. Να κάνουμε. Να query. Δεν βλέπω κάτι διαφορετικό. Ναι, δεν παίζει τώρα, δεν πειράζει. Ας το παραβλέψουμε προς το παρόν. Έλα το έχουμε, ωραία. Να το δοκιμάσουμε λοιπόν. Α, ωραία, ναι. Ναι. Μάλλον θέλει και user. Ναι, μπορούμε να το κάνουμε και αυτό, Γιώργο. Έτσι δεν θέλει.
Γενικά η TSQL έχει ό,τι χρειάζεται. Έχει if, έχει τα declare για τις μεταβλητές της, μπορείτε να κάνετε τα πάντα. Το γράφει χείρος ο Λιβαλής από κάτω. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε και ένα select. Τώρα πρέπει να έχουν μπει 100 πράγματα. Ορίστε. Αυτά. Επόμενος. Ωραία, να το τρέξουμε. Για να κάνω και τις συστάσεις, ο κύριος Χατζηπαυλής είναι MVP. Οπότε να ακούτε πολύ προσεκτικά τι λέει. Εμείς τον ακούμε πάντως. Αυτό ακριβώς. Τι κάνω. Το date, δηλαδή. Πρακτικά σε κάθε επανάληψη αυξάνουμε τη τιμή του i και του f κατά 1. Αυτό. Ναι. Θέλει μέσα στο... Α, το θέλετε με πίνακα, βεβαίως. Τι είναι στη σειρά θα παίζει με τον table? Μα δεν παίζει με κανένα table. Παίζεις με την τιμή που θα βάλεις μέσα στο table. Αν θέλεις set, σωστά, θέλεις set, το έχει αναφέρει κάποιος πιο πάνω. Και τον είδα... Γιώργος, ναι. Ωραία. Πρέπει τώρα να κάνουμε ένα... Ναι, σωστά παιδιά, ήταν το set, δεν το βλέπαμε καθόλου. Αυτά. Ευχαριστούμε. Πες μου Γιώργο. Πάρα πολύ κακή, πάρα πολύ καλή. Συγχαρητήρια, μάλλον καλή. Ευχαριστούμε πολύ Τάνια. Ευχαριστούμε. Θα σας δώσουμε και τα mail μας αργότερα. Ναι, ό,τι χρειάζεστε στέλνετε σε εμάς. Ευχαριστούμε παιδιά, ευχαριστούμε για πολύ. Λοιπόν... Απάντησε ο κύριος Χατζηπαυλής, ναι, μια απάντηση. Ναι, δεν θα μπορούσαμε να βάλουμε σε όλο θέμα. Ναι, το primary key πρέπει να είναι μοναδικό πάνω στον πίνακα γιατί είναι primary key, προφανώς Γιώργο, ναι. Άλλωστε, άμα θέλεις να παράγεις τιμές για primary keys, στον SQL Server 2012 μπήκε κάτι που λέγεται sequence. Τσέκαρε το αργότερα, δεν προλαβαίνουμε τώρα, τελειώνει ο χρόνος μας. Αλλά τσέκαρε τι είναι τα sequences. Άμα θέλεις να παράγεις αυτόματα streams από αριθμούς. Ναι. Κοιτάξτε, τα sequences είναι πολύ ωραίο πραγματάκι που μπήκε τώρα.
Να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι πώς συντάσσεται, πρέπει να είναι έτσι. Στον Χατζηπαυλή, ναι, αυτό είναι. Ωραία. Λοιπόν, ας το κλείσουμε εδώ σιγά σιγά. Ας δείξουμε τη διαφάνεια με τα mail μας. Αυτοί είμαστε εμείς λοιπόν. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ που ήρθατε. Σε οποιοδήποτε από αυτά τα social media μπορείτε να μας βρείτε. Ερωτήσεις, βοήθεια, τα πάντα είμαστε εδώ. Για σας και τα resources είναι αυτά. Πρώτα και καλύτερα το MRDN Portal. Όλη η γνώση υπάρχει εκεί, παιδιά. Όλη η γνώση εκεί. Ωραία. Μετά, Student Guru, είπαμε, το site της κοινότητας. Μπαίνετε, ρωτάτε, βρίσκετε και tutorials και blogs και ό,τι χρειάζεστε. SQLschool.gr, το site του κυρίου Χατζηπαυλή που μας βοήθησε και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ σήμερα για καταπληκτικά blog post. Και τα books online του SQL Server για όσους όπως θέλετε να μαθαίνετε λίγο παραπάνω. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Και... Καλό σας βράδυ και σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.